Εδώ κάνει λάθος ο Άλβαρες και ο Ναπολεόνι, κάτι εντυπωσιακό, φανταστικό γκολ από τον Ναπολεόνι στο 22. Εκμεταλλεύεται στο απόλυτο το λάθος του Άλβαρες, την κεφαλιά αυτή προς τα πίσω και εκτελεί με ένα φανταστικό σουτ το Φούλο, που φυσικά δεν μπορεί να κάνει τίποτα για να σταματήσει αυτή την προσπάθεια. Ουσέρο. Άλβαρες προς τα πίσω, εκεί που είναι ο Σανκαρέ, την κεφαλιά. Πέναλτι για τον Αστέρα. Ο Σανκαρέ πήρε την κεφαλιά. Ο κ. Κουκουλάκης δίνει πέναλτι στο 40 στον Αστέρα. Ράγιος εκτελεί για το 1-1. Το 11ο του γκολ την φετινή σεζόν σε όλες τις διοργανώσεις. Είναι με πέναλτι. 1-1 ο Αστέρας ισοφαρίζει το μάτς. Ράγιος πέρασε από δύο. Πλησιάζει η παλιά για τον Καλατζή. Καλατζής περνάει και εκτελεί 2-1 ο Αστέρας. Πέρασε από το Ράτμαν και από δύσκολη γωνία. Στο 63 ο Αστέρας γυρίζει το μάτς. Δεύτερο γκολ στο φετινό πρωτάθλημα από τον Καλατζή, από πολύ δύσκολη γωνία. Αφού πέρασε και το Ράτμαν, στέλνει την μπάλα στα δίχτυα μιας ομάδας την οποία έχει υπηρετήσει, γι' αυτό και δεν πανηγυρίζει και έξαλα τον γκολ που πετυχαίνει.